Βλέπουμε ένα πολύ γνωστό πουλάκι, το αηδόνι, το πιο μελωδικό πουλάκι του κόσμου. Είναι καφετιό, είναι σαν εμφάνιση αδιάφορο, έχει την πιο σε νότες ωραία φωνή και οδικό πουλί. Δίπλα του είναι το νούμερο 54 και το νούμερο 55, είναι η γαλιάντρα, που και αυτή είναι οδικό πουλί. Σε αντίθεση με το αηδόνι, η γαλιάντρα ξεσηκώνει φωνές και ήχους άλλων πτηνών, ενώ το αηδόνι έχει το δικό το γλυκό πλέξιμο. Συνεχίζουμε βλέποντας το ορτίκι, κυνηγητικό είδος και αυτό, την καμπισοπέρδικα, υπάρχει στη Μακεδονία σε μεγάλους αριθμούς, υπήρχε σε πολύ μεγαλύτερους παλαιότερα, ζει στις καλλιεργήσιμες εκτάσεις και υποφέρουν οι πληθυσμοί της από τις καλλιέργειες, από τα φυτοφάρμακα, από τη λαθροθυρία. Είναι ένα πολύ ωραίο πουλάκι, στην Βόρεια Ευρώπη είναι θηρεύσιμο, στην Ελλάδα είναι απαγορευμένο λόγω του ότι έχουν μειωθεί οι αριθμοί τους από αυτές τις αιτίες που αναφέρθηκαν. Το νούμερο 41 που βλέπουμε εδώ στην προθήκη είναι ένα από τα πολύ σπάνια κομμάτια, είναι ο μασκοφόρος κεφαλάς, έρχεται στην Ελλάδα από την Αφρική το καλοκαίρι, πιστεύω ότι ίσως να είναι ο μοναδικός που εκτίθεται σε μουσείο στην Ελλάδα. Δίπλα του βλέπουμε αρσενικό θηλυκό ταμπουβρέτης, πυρούλες, είναι χειμωνιάτικα κομμάτια αυτά, έρχονται από τη Βόρειο Ευρώπη. Το νούμερο 39 είναι το αρσενικό με το ροζ κόκκινο στήθος, είναι εντυπωσιακά σε εμφάνιση πουλιά. Το νούμερο 38 είναι ο κέθριος, ένα πουλάκι το οποίο πάει στους κορμούς των δέντρων εν είδος δρυοκολάπτη, αλλά αυτό τρώει μικρές αφίδες, μικρά εντομάκια που ζουν στις σχισμές της φλίδας του δέντρου. Και αυτό είναι δύσκολο. Το νούμερο 43 είναι ο δενδροποντικός. Είναι η έμπνευση του Walt Disney που έβγαλε το Mickey Mouse. Είναι ποντικάκι με την ουρά του, έχει τη μάσκα τη μαύρη στο πρόσωπο. Υπάρχει μια αλυσίδα φωλεοποίησης στο δάσος. Ο σκύρος και ο ποντικός θα ανοίξουν στον κορμό του δέντρου μία τρύπα στην οποία θα κάνουν τη φωλιά τους. Εγκαταλείποντας την τρύπα αυτή τη φωλιά ο ποντικός, για μια δεκαετία όσο υπάρχει και ζει το δέντρο αυτό, φωλοποιούν σε αυτή την τρύπα μέσα οι δρυοκολάπτες, τα ψαρόνια, μεγάλη ποικιλία δασόβιων πτηνών στην φωλιά αυτουνού πάνε και φωλεοποιούν. Δεν έχουν τα πουλιά τη δυνατότητα να σκαλίσουν το δέντρο να φτιάξουν φωλιά. Καταλαμβάνουν εγκαταλελειμμένη φωλιά αυτουνού. Δίπλα του είναι η χρυσοκαρακάξα, ένα εξαιρετικά πολύχρωμο και εντυπωσιακό πουλί. Πάμε στο νούμερο 26, το οποίο λέγεται Sturnus roseus, η λατινική του είναι ονομασία, είναι το ροζέ ψαρόνι. Είναι το μόνο πουλί το οποίο το βλέπουμε κοπαδιαστό το καλοκαίρι. Ενώ το καλοκαίρι συνήθως τα πουλιά είναι κατά ζευγάρια στη φωλιά τους, αυτό είναι κοπαδιαστό και ακολουθεί κοπάδια ακρίδας από την Αφρική, έρχεται στην Ελλάδα, όπου θα δούμε τέτοια, υπάρχει κάποιο κοπάδι ακρίδας. Λέγεται και αγιοπούλη από τους αγρότες, επειδή καθαρίζει και σώνει τις καλλιέργειες από την ακρίδα. Τρέφεται αποκλειστικά από ακρίδα. Φανταστείτε δηλαδή ότι μια γέλη χιλιάδων κομματιών, χιλιάδων πουλιών να ακολουθεί ένα κοπάδι ακρίδας, πόσο μειώνει τον αριθμό τους. Το νούμερο 25 είναι πάλι σπάνιο κομμάτι, περνάω από κοινά σε σπάνια κομμάτια. Σπάνιο κομμάτι είναι το νούμερο 25, είναι ο τυχοδρόμος. Ζει σε περιοχές όπως τα Μετέωρα, στην Καλαμπάκα, όπου υπάρχουν κάθετοι βράχοι μεγάλης εκτάσεως και τρέφεται με σκουλικάκια και με ντομάκια τα οποία βρίσκει στις αμυχές, στις σχισμές των βράχων. Από πάνω του είναι ένα είδος δρυοκολάπτη, είναι ο πράσινος δρυοκολάπτης, εξαιρετικό ωφέλιμο πουλί για το δάσος, γνωστό είναι άλλωστε αυτό. Εδώ βλέπουμε τα είδη της τσίχλας, σχεδόν όλα τα είδη της τσίχλας, ξεκινώντας από την πιο μικρή, το νούμερο 19, που είναι η χιονότσιχλα. Είναι το νούμερο 20 η διπλή τσίχλα. Το νούμερο 21 είναι η κυριαρίνα με το γκρίζο κεφάλι. Ο κότσιφας, ο Γιορδανάτος κότσιφας, είναι στημένα εδώ έτσι για να βλέπουμε να γίνεται ένας διαχωρισμός τα είδη της τσίχλας. Το νούμερο 14
Είναι ένα είδος φαλκονίδας, είναι το φάλκον ελεονόρα. Υπάρχει περισσότερο στα νησιά. Βορειότερο άκρο εξαπλώσεως του είναι η Χαλκιδική. Είναι ένα είδος γερακιού το οποίο προτιμάται από εκπαιδευτές γερακιών στη Βόρεια Ευρώπη, στην Αγγλία, που υπάρχει κουλτούρα και μεγάλη ζήτηση για εκπαιδευμένα γεράκια. Αυτά τα φάλκον είναι τα πιο περιζήτητα για κυνήγι. Μπορούν και γυμνάζονται, μπορεί να μάθει μέχρι 35-36 παραγγέλματα και φωνητικά και με σηματάκια, με σημαίες, ώστε να μπορεί ο χειριστής του να το κατευθύνει στο θύραμα πάνω. Προχωρώντας βλέπουμε διαφορετικά είδη σπουργητιών. Το νούμερο 7 που είναι ο Ισπανικός ο σπούργητας, το νούμερο 6 που είναι ο δένδρος σπουργίτης, και από πάνω τους έχουμε ήδη δριοκολάπτη πάλι. Προηγουμένως έδειξα τον πράσινο δριοκολάπτη. Αυτοί εδώ οι δύο είναι οι μεγαλύτεροι δριοκολάπτες που υπάρχουν στα Βαλκάνια. Με το ολοκόκκινο κεφάλι είναι ο αρσενικός, με το μισό κόκκινο κεφάλι είναι η θηλυκιά. Είναι ο μαύρος δριοκολάπτης, ο πιο μεγάλος δριοκολάπτης των Βαλκανίων. Και από πάνω τους, το νούμερο 4, είναι ένα είδος μεσαίου δριοκολάπτη, συριακός λέγεται. Οι δριοκολάπτες υπάρχουν 9 είδη δριοκολάπτη στην Ελλάδα. Σε αυτή την προθήκη μου παρουσιάζονται τα περισσότερα. Το νούμερο 5 είναι ο δένδρο τσοπανάκος, ένα είδος πουλιού το οποίο σφυρίζει και λέγεται τσοπανάκος επειδή μοιάζει με την φλογέρα του τσοπάνου το σφύριγμά του. Αυτός συγκεκριμένα είναι από την περιοχή της Πίνδου. Βρισκόμαστε στον απάνω όροφο του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας. Εδώ εμφανίζεται η οτίδα, ένα είδος πτηνού εδαφόβιου. Έρχεται σε πολύ μικρούς αριθμούς το χειμώνα. Εμφανίζεται στην Ελλάδα σε αγέλες των 4-5 πτηνών. Συνεχίζουμε, βλέπουμε το νούμερο 8 που είναι ο χοχοριστής, ένα είδος μπούφου, νυχτόβιου αρπακτικού. Το νούμερο 10 είναι η πλόγλαυκα ή η αιγυπτιακή κουκουβάγια. Λέγεται αιγυπτιακή κουκουβάγια τη στιγμή που αναπαράγεται και φωλαιοποιεί στις εκβολές του Αξιού και του Γαλλικού. Το νούμερο 15 με τα ανοιχτά φτερά είναι η κοινή κουκουβάγια. Το νούμερο 16 είναι ο Γιώνης, το μικρότερο νυχτόβιο αρπακτικό της Ευρώπης, με εξαιρετικά όμορφο πτέρωμα με λεπτές γραμμούλες για ζωγραφική, είναι εξαιρετικό κομμάτι. Το νούμερο 17 είναι ο Βίας ο Μπούφος, σε αντίθεση με τον Γιώνη είναι το μεγαλύτερο νυχτόβιο αρπακτικό της Ευρώπης. Μέχρι πρότινος θεωρείται επιβλαβές από την δασική υπηρεσία, τώρα είναι στα προστατευόμενα. Είναι από τους λίγους νυχτόβιους θηρευτές του λαγού. Ζει σε περιοχές με δάση που υπάρχουν βράχια, στη σπηλιά του βράχου θα κάνει την φωλιά του και κυνηγάει στα ξέφωτα του δάσους κυρίως τροκτικά και το λαγό φυσικά. Και πουλιά, άμα θα βρει κούρνιο πουλιού σε δέντρο απάνω θα επιτεθεί. Στο νούμερο 20 βλέπουμε το φάλκον ελεονόρα σε σκουρόχρωμη έκδοση, δηλαδή αυτό το πουλί εμφανίζεται σπάνια σε τόσο σκούρο πτέρωμα, είναι δηλαδή είναι δύσκολο πουλί σε έξτρα δύσκολη εμφάνιση. Κατεβαίνουμε πιο χαμηλά, στο νούμερο 21 είναι ο γήπας. Στον κάτω όροφο είδαμε τον ενήλικο γήπα, αυτός είναι ο ανήλικος. Η διαφορά του είναι ότι έχει κασκόλ με φτερά, όχι με
λευκό χνούδι, είναι μια ηλικία 3-4 ετών. Μετά τα 5 χρόνια θα γίνει το πτέρωμά του λευκό στον λαιμό, το κασκόλ. Δίπλα στον γήπα των φούλβους έχουμε τους γήπες τους περκνόπτερους ή χελωνοφάγους. Το νούμερο 23 είναι ο νεαρός ενός έτους που είναι ολόμαυρος. Το νούμερο 24 είναι ο ενήλικος άνω των 3 ετών που έχει πάρει την οριστική του μορφή πλέον. Είναι είδος μεταναστευτικού γήπα, υπάρχει στην Ελλάδα το καλοκαίρι, μετά τις 15 Σεπτεμβρίου μετακινούνται και κατεβαίνουν στην Αίγυπτο. Χαρακτηριστικά βλέπεις στις πυραμίδες της Αιγύπτου πετάνε από πάνω πάρα πολλά τέτοια πουλιά. Στην Ελλάδα φωλεοποιούν στην περιοχή των μετεώρων, στην περιοχή της Τύρνας Τρικάλων που έχει πάλι μεγάλες εκτάσεις με βράχια. Πάει σε βράχο, σε κάθε το τοίχο βράχου να κάνει την φωλιά του. Λέγεται χελωνοφάγος διότι πιάνει τη χελώνα πέρα από τα πτώματα, πιάνει και ζωντανή χελώνα και ανοίγει μέσα από το καβούκι της και την τρώει χωρίς να έχει πρόβλημα λόγω του ιδιαίτερης διαμόρφωσης κρανίου που έχει. Προχωράμε στο νούμερο 26. Είναι ένα είδος στέπα ετού, είναι ο Aquila heliaca το λατινικό του όνομα. Είναι νεαρό πουλί αυτό που βλέπουμε εδώ, γι' αυτό έχει ακόμα κάποια στίγματα στο πτέρωμά του απάνω. Είναι ο δεύτερος σε μέγεθος αετός της Ευρώπης. Ο μεγαλύτερος είναι ο χρυσαετός που θα δούμε στη συνέχεια. Νούμερο 29 και νούμερο 30 είναι στίκτα αετή, είναι μικρή αετή, λέγονται στιχταετή ή κραυγαετή, επειδή γαυγίζουν σαν το σκύλο, περίπου προσωμιάζει η φωνή τους. Θεωρείται είναι παραξηγημένα πουλιά, θεωρούνται διώκτες του λαγού επειδή γαυγίζουν σαν τα σκυλιά. Στην πραγματικότητα είναι κυρίως ερπετοφάγα πουλιά. Στο νούμερο 29, στη διαδικασία της ταρίχευσης, όπως ταριχευόταν, στο στομάχι του μέσα ευρέθηκαν και φωτογραφήθηκαν 5 νερόφυδα. Είναι δηλαδή ένα ερπετοφάγο αρπακτικό πουλί. Το νούμερο 32 και 33 είναι πάλι ένα είδος κραυγαετού. Διαφέρει από τον προηγούμενο ότι έχει πιο πολλά στίγματα απάνω του. Στο νούμερο 34 και στο νούμερο 35 βλέπουμε τον χρυσαετό, ο οποίος είναι το μεγαλύτερο αρπακτικό της Ευρώπης. Συγκεκριμένα το νούμερο 35 είναι η θηλυκιά, η οποία έχει εξαιρετικά μεγάλο μέγεθος, είναι 92 πόντους από ράμφος μέχρι ουρά. Να πούμε εδώ σαν παρένθεση ότι στα αρπακτικά πουλιά το θηλυκό είναι πιο μεγαλόσωμο και πιο επιθετικό από το αρσενικό, διότι έχει την ευθύνη της σύντησης και της υπεράσπισης της φωλιάς από τους εχθρούς και να μεταφέρει και κρέας στα μικρά. Είναι πάντα πιο μεγαλόσωμο και πάντα πιο επιθετικό το θηλυκό σε όλα τα είδη αρπακτικών πουλιών. Προχωρώντας βλέπουμε το νούμερο 37 που είναι ο μαύρο πελαργός, ένα άγνωστο είδος πελαργού, είναι σαν τον κοινό τον πελαργό που μας έχετε το καλοκαίρι. Αυτός είναι λίγο μικρότερος, μαύρο σαν πτέρωμα, κάνει κάποια χρώματα πάνω στο λαιμό του, πράσινες αντάβιες, πράσινες κόκκινες. Είναι άγριος πελαργός, θα πάει σε δάσος δριώσα πάνω να φωλεοποιήσει, σε απικίες 5, 10, 15 φωλεών. Είναι δυνατόν αυτός σε συνθήκες αιχμαλωσίας να ζευγαρώσει με τον κοινό τον πελαργό, να υβριδίσει και βγάζει ένα υβρίδιο το οποίο μοιάζει πιο πολύ με τον μαύρο πελαργό. Στην φύση φυσικά ποτέ δεν υβριδίζουν τα πουλιά. Ο νούμερο 38 είναι ένας αετός μεσαίος σε μέγεθος που είναι της Νοτίου Ελλάδας. Στην Κρήτη σαν κοινή ονομασία τον λένε φιλάδελφο, επειδή πετάνε πάντα 2-2 μαζί και είναι εξαιρετικά κυνηγητικός, εξαιρετικά αποδοτικός στο κυνήγι. Στο νούμερο 39 βλέπουμε έναν εξαιρετικά σπάνιο αετό, είναι ο θαλασσαετός. Είναι σε αντίθεση με τους άλλους αετούς, έχει γυμνά πόδια, όχι όπως οι άλλοι αετοί που έχουν με πτέρωμα αντιμένο μέχρι τα δάχτυλα. Το συγκεκριμένο πουλί είναι νεαρό, γι' αυτό είναι και πολύ πιο σκουρόχρωμο. Σαν ενήλικο, δηλαδή άνω των 4 ετών, παίρνει ένα χρώμα πιο μπέζ, περίπου όπως είναι το ξύλο του. Είναι πουλί το οποίο ζει σε παρυδάτιες, σε βιοτόπους κοντά στις εκβολές ποταμών, σε λίμνες και αυτά. Η διατροφή του είναι και από ψάρια και από πουλιά
και είναι το μόνο ζώο στον κόσμο που έχει κινηματογραφηθεί να τρώει πτώμα ανθρώπου. Στην απόβαση νατοικών στρατευμάτων στην Κορέα είναι 2 τέτοιοι καταγεγραμμένοι σε ντοκιματέρ να τρώνε πτώμα στρατιώτη στην παραλία. Βλέπουμε στο βάθος μέσα το νούμερο 45 που είναι ο κύκνος. Από πάνω του στο νούμερο 44 είναι ο πελεκάνος, πολύ γνωστό είδος στην Ευρώπη. Είναι και το μεγαλύτερο πουλί που υπάρχει στην Ευρώπη. Από ράφος μέχρι ουρά είναι 190 εκατοστά περίπου. Εδώ πιο κοντά μας βλέπουμε διάφορα είδη παπιών. Συγκεκριμένα το νούμερο 69 και το νούμερο 70 που είναι η πρασινοκεφαλόπαπια. Πολύ κοινή πάπια στην Ελλάδα. Έχουμε διάφορα μικρά τουρλάκια. Το μικρό το μπεκατσινάκι είναι είδη παριδάτινων πτηνών, ζουν στις αμμουδιές, στις παραλίες. Τρώει σκουλικάκια, τρώει είδη μαλακίων που υπάρχουν στην αμμουδιά μέσα. Και εδώ σε μια γωνία βλέπουμε τις νερόκοτες. Το νούμερο 74 είναι η κοινή η νερόκοτα, το νούμερο 73 είναι η στικτοπουλάδα. Είναι αρκετά πιο σπάνιο είδος νερόκοτας, έχει τα χαρακτηριστικά σημεία στίγματα τα οποία την ξεχωρίζουν και είναι ένα πουλάκι πάρα πολύ ενδιαφέρον ζωολογικά. Κύριε Γιαταγάνα, δημιουργήσατε εδώ στον Λαχανά του Κιλκής το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, το οποίο μας ξεναγείτε. Με ποιες σκέψεις δημιουργήσατε αυτό το μουσείο εδώ σε αυτόν τον τόπο και αν από το 2009 που λειτουργείτε είστε ικανοποιημένος? Καταρχάς να πω ότι είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε με τον πατέρα μου, πάρα πολλά χρόνια η συλλογή αυτή που υπάρχει. Η σκέψη μου ήταν να την παρουσιάσω στο κοινό, γιατί είναι αμαρτία να υπάρχει μια τέτοια συλλογή και να υπάρχει σε μια αποθήκη. Παρουσιάζεται στο κοινό με καθαρά εκπαιδευτικό σκοπό. Με στόχο να έρθουν σχολεία, να έρθουν παιδάκια, να γίνει περιβαλλοντική εκπαίδευση. Γίνεται πραγματικά σε βάθος περιβαλλοντική εκπαίδευση, διότι η ξενάγηση δίνει πολλά στοιχεία, ανάλογα βέβαια με το επίπεδο το κάθε παιδί που θέλει να μάθει. Και μετά την ξενάγηση οι δάσκαλοι τα βάζουν και ζωγραφίζουν. Ένα παιδάκι το οποίο θα ξεναγηθεί, θα δει, θα ζωγραφίσει, αγαπάει και παίρνει μια πορεία φιλοπεριβαλλοντική η σκέψη του. Αυτός είναι και ο στόχος του μουσείου, ο αποκλειστικός στόχος του μουσείου, η περιβαλλοντική εκπαίδευση. Οι περισσότεροι επισκέπτες, οι δικοί σας, είναι δημοτικά σχολεία ή μαθητές γυμνασίου και λυκείου? Απευθύνουμε κυρίως σε δημοτικά σχολεία και σε γυμνάσια. Έρχονται και κάποια καποί, έρχονται και οι ιδιώτες, κυνηγοί, φιλοπεριβαλλοντιστές. Έρχεται κόσμος, αγαπάει τη φύση ο κόσμος, θέλει να ενημερωθεί για τη φύση ο κόσμος και ένα μουσείο είναι αυτό που θα ενημερωθεί σφαιρικά πλήρως για την φύση. Λένε όμως ότι το καλύτερο μουσείο είναι η ίδια η φύση και όχι τα μουσεία φυσικής ιστορίας που δημιουργούμε, γιατί αυτό δείχνει ότι καταστρέφουμε τη φύση και τελικά θα φτάσουμε να γνωρίζουμε τα άλλα ζώα του πλανήτη μας μέσα από τα μουσεία φυσικής ιστορίας. Σε αυτό υπάρχει ο αντίλογος, ότι όταν θα βγούμε στη φύση πολύ δύσκολα θα μπορέσουμε να βρούμε όλα τα κομμάτια που θα δούμε σε ένα μουσείο μέσα. Τα πουλιά, τα ζώα, τα ερπετά που θα βρεθούν μέσα σε ένα μουσείο. Θα βγούμε σε μια λίμνη, θα δούμε 2-3 είδη πουλιών. Ενώ μέσα στο μουσείο θα δούμε όλη τη ζωή της λίμνης, όλων των εποχών, σε όλες τις εκφράσεις, δηλαδή και σε νεαρό και σε ενήλικο. Και όταν υπάρχει η ξενάγηση από τον βιολόγο, από τον δασολόγο που θα κάνει την ξενάγηση, εκεί είναι το βάθος της γνώσης, το βάθος της μελέτης. Φυσικά πρέπει να πάμε και στη φύση. Δεν είναι μόνο να τα δούμε στο βιβλίο ή να τα δούμε στο μουσείο. Στη φύση γίνεται η εφαρμογή. Ότι είδαμε στο μουσείο αυτά τα πράγματα, βγαίνουμε στη φύση και τα βλέπουμε και στο φυσικό τους περιβάλλον ζωντανά. Όμως, κατά τη γνώμη μου, την ταπεινή προσωπική μου γνώμη, το μουσείο είναι η βάση της γνώσης, διότι δίνει σφαιρική πλήρη εικόνα του φυσικού περιβάλλοντος. Ποιο θεωρείτε εσείς ως το πιο σημαντικό έκθεμα που έχετε εδώ? Η σημαντικότητα εξαρτάται από τη σπανιότητα, εξαρτάται από την τοπικότητα, δηλαδή κάποιο κομμάτι το οποίο απαντάται στα μετέωρα, λέμε τους γήπες των μετεώρων, είναι η κορονίδα για τα μετέωρα.
Έχω σπάνια κομμάτια, χωρίς να περιαυτολογώ, σε αυτό το μικρό ταπεινό μουσείο που έχω εγώ. Έχω 5 είδη πουλιών, τα οποία δεν υπάρχουν σε άλλα μουσεία στην Ελλάδα. Όπως είναι ο έλανος, το νούμερο 1 της συλλογής μου κάτω, ο μασκοφόρος ο κεφαλάς, ο θαλασσαετός. Έχω και σπάνια και κοινά πουλιά και ζώα. Τα κοινά για να τα δει το παιδάκι που θέλει να δει την πρασινοκεφαλόποπια, ας πούμε, αλλά σπάνια κομμάτια είναι αυτά που σας ανέφερα τα 5. Και από ό,τι είδα δεν φιλοξενείτε μόνο ζώα από την ελληνική φύση, αλλά από όλον τον κόσμο. Στρέφομαι κυρίως σε ευρωπαϊκά. Το μουσείο μου είναι μικρό σε έκταση, οι δυνατότητες μου είναι περιορισμένες για έκθεση. Ένα μουσείο το οποίο θα έχει όλο του κόσμου θα ήθελε χιλιάδες τετραγωνικά χώρου. Αυτή τη στιγμή δεν τα έχω εγώ αυτά. Στρέφομαι κυρίως στα ελληνικά, ευρωπαϊκά, διότι λέμε ελληνικά, μετακινούνται τα εκθέματα, τα πουλιά. Όλα τα ζώα που φιλοξενείτε εδώ είναι ταριχευμένα και θέλω να μου πείτε τη διαφορά από το βαλσαμωμένα. Η ταρίχευση είναι μια τεχνική που έχει μια πλαστικότητα καταρχάς το ταρίχευμα. Μπορεί να το δώσει σε μορφή όπως βλέπουμε γύρω μας, να πετάει, να σκύβει, που το κάνει όμορφο, το κάνει να φαίνεται ζωντανό. Κυρίως είναι ότι είναι πλήρης η εκδορά του, δεν έχει μέσα καθόλου κρέας, δεν έχει μέσα καθόλου κόκαλα. Έχει υποστεί βυρσοδεψία το δέρμα του, με αποτέλεσμα να είναι απρόσβλητο από μούχλες, από καταστροφές, και φιλοδοξώ ότι ένα ταριχευμένο έκθεμα θα ζήσει 200-300 χρόνια. Θα υπάρχει σε ένα μουσείο μέσα για πάρα πολύ καιρό. Το βαλσάμωμα είναι μια πιο απλή τεχνική που φεύγουν απλώς μερικά όργανα, μερικά στα σπλάχνα, τα πνευμόνια από μέσα και γίνεται έκχυση φορμαλδεΐδης, η οποία τα κρέατα τα αποστηρώνει, θα κρατηθεί 5-10 χρόνια, ούτε την πλαστικότητα έχει, ούτε να δώσει την γλυπτική, τη μορφή που έχουμε τώρα σε ένα τάριχευμα, ούτε διατηρείται και πάρα πολύ καιρό. Και είναι αμαρτία κάποια πολύ σπάνια πουλιά και ζώα να βαλσαμώνονται και να πεταχτούν μετά από μια δεκαετία. Ενώ αυτά που βλέπετε εδώ μέσα, εμείς θα φύγουμε, αυτά θα υπάρχουν να τα βλέπουν και οι επόμενες γενιές προς εκπαίδευσή τους. Στα ταριχευμένα αυτά ζώα που έχετε εσείς εδώ, τι είναι ψεύτικο επάνω τους? Τα πάντα. Τι είναι ψεύτικο επάνω τους? Ψεύτικο. Όλα είναι ψεύτικα. Όλα είναι ψεύτικα. Υπάρχει μόνο το φτώρωμά τους που είναι το αληθινό. Άρα λοιπόν δεν είναι όλα ψεύτικα. Το φτώρωμά τους είναι αληθινό. Είναι αληθινό. Απλώς το σώμα τους όλο είναι ένα ομοίωμα, ένα άγαλμα με αδρανή υλικά, είτε πολυουρεθάνη είτε χαρτί, που αναπαριστά το σώμα τους. Τα πόδια τους και τα ράφη τους είναι ρετουσαρισμένα με εμπογιές ακριλικές, να μην καίνε το δέρμα, να μην καταστρέφουν. Τα μάτια τους είναι γυάλινα. Δεν έχουν κάτι οργανικό απάνω. Μόνο το πτέρωμά τους είναι το... Μου είπατε ότι υπάρχουν ειδικά εργαστήρια από τα οποία παραγγέλνετε τα μάτια του κάθε ζώου που θέλετε. Υπάρχει στη Γερμανία ένα εργαστήριο το οποίο με φοβερή λεπτομέρεια και με φοβερή πιστότητα φτιάχνει του κάθε είδους το μάτι. Γιατί ξεχωρίζουν και τα μάτια των ζώων ανάλογα πώς είναι η ήριδά τους, πώς είναι ο χρωματισμός, και είναι και ζωολογικό θέμα αυτό, πώς είναι το κάθε μάτι του κάθε ζώου. Πώς θέλετε εσείς να εξελιχθεί όλη αυτή η ιστορία με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας που δημιουργήσατε? Το όνειρό μου είναι να επεκτείνομαι. Το όνειρό μου είναι να φτιάξω και άλλα εκθέματα και άλλα πουλιά, να παρουσιάζω. Στο μέλλον έχω σκοπό στους τοίχους του μουσείου και στους εξωτερικούς και στους εσωτερικούς να φτιάξω και πανοράματα με εικόνες, με απεικονίσεις βιοτόπων, με κείμενα τα οποία να παρουσιάζουμε κάποια βιολογικά στοιχεία για το χώρο, για περισσότερη ενημέρωση και πληρότερη ενημέρωση των επισκεπτών. Εάν μελλοντικά έχω μια δυνατότητα να γίνει μια επέκταση του χώρου, έχω πάρα πολλά εκθέματα ακόμα να εκθέσω. Δυστυχώς δεν μου φτάνει ο χώρος μου να τα εκθέσω όλα. Και βέβαια να γίνει μεγαλύτερη η επισκεψιμότητα, έτσι, να γνωρίσουν αυτό το μουσείο και αυτή τη δουλειά που κάνετε εδώ, όσο το δυνατόν περισσότερη. Η επισκεψιμότητα είναι η ανταπόκριση του κόσμου. Σε μένα είναι η επιβράβευση σε μένα αυτό που έχω φτιάξει. Οπωσδήποτε το έχω φτιάξει για να το δει ο κόσμος. Το έχω φτιάξει για να ενημερωθεί ο κόσμος. Χαρά μου είναι όταν μου έρχονται ειδικά τα μικρά τα παιδάκια, με συγκινεί που τα βλέπω, το αγαπάνε, το αγκαλιάζουν το μουσείο. Λίγο παραξενεύει το γεγονός ότι το δημιουργήσατε εδώ στο Λαχανά. Στο Λαχανά βρέθηκα, είναι ένα ιστορικό μέρος.
έχει και το πολεμικό μουσείο της μάχης του Λαχανά. Είναι σχετικά κοντά στη Θεσσαλονίκη για να μπορώ να δέχομαι επισκέψεις εδώ. Είμαι μέσα στη φύση. Μου άρεσε, βρέθηκα εδώ. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.